Να δούμε και αυτό το μελισσάκι. Τι έχει κάνει εδώ, βλέπω. Έχει κάνει κεριά, Τα κεριά έκανε γόνο. Ναι. Μα το γεννήσει, ωραία. Εντάξει, μπαμ θέλει, κάνει ό,τι θέλει όροφο, Το παράκανε. Είναι και αρκετά ήρεμο, έτσι. Όταν το μελίσι κοιτάει τη δουλειά του, είναι παραγωγικό, είναι ήρεμο. Αυτά είναι μελίσια. Βάζει και μέλι ανάμεσα στις τρύπες. Γόνος, ξύλο με ξύλο που λένε. Χαρά. Και η πορτοκαλιά δεν έχει ανοίξει ακόμα. Όχι. Το γεννήσει και εδώ. Εντάξει, φέρνουν γύρες πολύχρωμες. Καλό αυτό. Εδώ αρχίζει το μπλοκάρι με γύρες, έτσι. Ωραία. Και εδώ και αυτό μπλοκαρισμένο, γόνος γύρες. Ωραία. Θα βάλεις όροφο, καταλαβαίνω. Ωραία. Θα ανεβάσω πάνω. Να το ξεμπλοκάρω. Άρα αυτά που είχαν γόνο και γύρι σίγουρα πάνω. Ναι. Θα βγάλεις λογικά έξω. Ήρεμο σχετικά είναι. Περισσότερο καπνό σου τον έριξες, φαντάζομαι, για να... Δεν μου κάνουν άκρη. Να σου κάνουν λίγο άκρη. Ωραία. Λοιπόν, γύρι και γόνος μπλοκαρισμένο. Και στάζουνε και τα μέλια.
παίρνουν από άνθη. Κάποιες πολύ λίγες πορτοκαλιές σε μεγάλη απόσταση, λίγα μπουμπούκια έχουν ανοίξει, στάζουν τα μελίσια, γι' αυτό χτίσανε και τα κεριά. Τα λευκά κεριά. Αυτό, ας πούμε, είναι ένα από τα καλύτερα σημάδια τους αυτά. Ξύλο με ξύλο η μέλισσα. Πόσους γόνους λες να αφήσεις κάτω? 4, 5? Αυτές οι πλαστικές κυψέλες, τα πλαίσια κινούνται με μεγάλη δυσκολία, ειδικά όταν έχει πρόπολη και τα λοιπά. Ωραία, είναι ένα πλαίσιο δηλαδή με μέλι γύρι εδώ, τα άλλα είναι γόνος, 1, 2, 3, 4, 5 γόνος. Και τώρα θα βάλεις κενά, έτσι. Ναι. Γιατί θα βάλουμε το διάφραγμα. Θα βάλεις το διάφραγμα. Και μετά τον όροφο. Ουσιαστικά τι καθάρισες τη φωλιά, της έδωσες χώρο, να μην έχουμε και θέματα τώρα με σμηνουργία. Θα δώσεις 3 πλαίσια κάτω, έτσι. Ναι, ναι. Ωραία. Για χάλασε το αυτό. Είδες, κάτσε λίγο να το δείξουμε αυτό. Αυτή τη γλώσσα που κάνανε τώρα, την κάνανε σε μέγεθος για κυφινοκελιά. Γιατί επιλέγουν τα μελίσια να κάνουν αυτό? Γιατί αυτό τους λείπει αυτή την περίοδο. Αυτή τη στιγμή σου λέει είναι όλος ο γόνος θηλυκός, είναι για εργάτριες και χρειάζομαι Και είναι γεννημένο. κυφινοκελιά. Και Είδες. το έχει γεννήσει και το έχει γεννήσει να κάνει κύφινες. Γι' αυτό και το φτιάξε κιόλας. Αυτό έχει ανάγκη. Η μέλισσα πάντα ξέρει τι έχει ανάγκη. Βέβαια εμείς τώρα καταλαβαίνουμε ότι το μελίσι θέλει χώρο. Καθαρίσαμε τη φωλιά. Θα βάλουμε και τα κενά πλαίσια δίπλα τώρα για να έχει χώρο να προχωρήσει, να μας κάνει κι άλλες εργάτριες. Και σε μια εβδομάδα θα πάρουμε άλλα 2 πλαίσια με γόνο από κάτω και θα βάλουμε 2 κενά. Τη μόνη δουλειά δηλαδή που θα κάνουμε, χωρίς πολύ ψάξιμο. Θα τινάξουμε 2 πλαίσια με γόνο ή γύρι, τι έχει μπλοκάρει ανάλογα τι έχει κάνει. Και πάλι θα αφήσουμε 5 πλαίσια με γόνο κάτω. Γιατί το κάνουμε αυτό? Για να μην κόψει καθόλου η μάνα να γεννάει, να πηγαίνει σφαίρα. Άρα δεν χρειάζεται να ανεβοκατεβαίνει δηλαδή. Δεν χρειάζεται να ανεβοκατεβαίνει. Όχι ότι τίθεται θέμα να ανεβοκατεύει η μάνα, όσο το ότι ο πυρήνας του μελισσιού, όλες οι παραμάνες
Υποστηρίζουν τη μέλισσα μέσα σε ένα χώρο που γεννάει και προχωράει. Δεν μοιράζονται δηλαδή σε ένα διόροφο μελίσι. Δεν έχουμε θέματα σμηνουργίας, γιατί καθώς προχωράει η γέννα και έχει χώρο και τα λοιπά δεν τίθεται το θέμα. Αφού κάνουμε και τα ξεμπλοκαρίσματα, έχουμε δηλαδή μια οργανωμένη φωλιά. Πάνω θα βάζει τα μέλια. Λογικά θα βρούμε και μέλια πάνω, γιατί τώρα είδαμε έσταζε αρκετά μέλια. Εδώ βάλαμε τα πλαίσια που βγάλαμε από κάτω και φυσικά τα βάζουμε από την πλευρά που είναι η γονοφολιά κάτω. Που είναι η γονοφολιά. Αυτά τα πλαίσια αρκούνε, τα κολλάμε όλα μαζί στη μία κατεύθυνση. Ήδη η μέλισσα έχει αρχίσει να περνάει το διάφραγμα εδώ και πολύ περισσότερο θα τα περάσει και τώρα. Κουμπώνουμε τον όροφο από πάνω. Τώρα τον τροφοδότη θα τον βάλουμε από πάνω. Δεν το χρειαζόμαστε βέβαια αυτή την περίοδο, αλλά για να μην τον πάμε και στην αποθήκη, άστο από πάνω. Άδειος είναι. Ωραία, τι προοπτικές έχει αυτό το μελισσιάνα, πώς το βλέπεις? Θα προχωρήσει, θα φέρει μέλια? Σίγουρα. Τώρα το μέλημά μας είναι να το κρατήσουμε, να μην μας φύγει με καμία σμηνουργία. Γι' αυτό κάναμε και το διάφραγμα, όροφο με διάφραγμα. Το έχουμε ξαναδείξει και σε άλλα βίντεο παλιότερα. Έτσι λειτουργούμε εμείς, με ασφάλεια. Θα πάρουμε και τα μέλια μας στον πάνω όροφο. Εντάξει, αυτό το μελισσάκι δεν είχε ξεκινήσει και τόσο γρήγορα. Έρχεται πίσω σε σχέση με τα άλλα. Αλλά να που και αυτό προχωράει. Του δώσαμε την ευκαιρία του και προχωράει. Λοιπόν, θα τα πούμε σε ένα από τα επόμενα βίντεο. Σας αφήνω. Καλή συνέχεια. Καλή συνέχεια.